διδόθαστε του πέτρου υπηρεσίες προς τους πολίτες. Δεν θα είχαμε το πολυκητήριο, ένα πολυκητήριο το οποίο τρέχουν από όλες τις κοινωνίες τις όμορες να γράψουν τα παιδιά τους άνθρωποι που δεν είναι φιλονιώτες και μπορούμε και θα παλέψουμε τόσο και τόσο να έχουμε ακόμα καλύτερες υπηρεσίες. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Πρόεδρε, συγγνώμη, θα αποχωρήσω από τώρα γιατί έχουμε την υποχρέωση. Ζητώ συγγνώμη από τους συναδέλφους. Θα ενημερωθώ για τις απαντήσεις που δώσατε στα κρίσιμα ερωτήματα. Εγώ, κύριε Πρόεδρε, πρέπει να αποχωρήσω γιατί έχω ένα συγκεκριμένο ραντεβού με ένα γιατρό. Επόμενη φορά, Πρόεδρε. Άρα, το θέμα δεν είναι αν οι πολίτες του προτάξαμε. Το θέμα είναι αν είναι προγραμματισμένοι. Και να ούτε στον γιατρό, αν δεν συζητιόταν. Όμως, δεδομένης της πρότασης και σας ευχαριστώ πολύ για να μην προτρέχετε, δώστε μου την ευκαιρία να πάω και στον γιατρό, είναι προσωπικό μου. Η πρωτοβουλία θα συγκρίνω ο κ. Πατροπούτης Γρηγόριος και η Δημοτική Σύμβουλη κ. Κλωνάκη Λεμονιά και Τύπος Ευθυμίος κατέθεσαν να παρακάτω δύο θέματα. Πρώτον, επειδή τελευταία δεχόμαστε κάποιες διαμαρτυρίες για τη μείωση των δρομολογίων της Δημοτικής Κοινωνίας και καθώς ήταν η προεκλογική σας δέσμευση, η βελτίωσή της, θέλουμε να ρωτήσουμε τα εξής. Πόσα λεωφορεία χρησιμοποιούνται στη Δημοτική Συγκοινωνία και σε τι κατάσταση βρίσκονται? Με τα υπόλοιπα 8 που είναι ακινητοποιημένα, τι σκέφτεστε να κάνετε? Πόσοι οδηγοί απασχολούνται στη Δημοτική Συγκοινωνία, είναι επαρκής ο αριθμός τους? Αν όχι, τι σκέφτεστε να κάνετε με την πρόσληψη νέων οδηγών? Κόπηκαν δρομολόγια από τη Δημοτική Συγκοινωνία? Δημιουργήθηκε κάποια καινούργια γραμμή προς το μετρό ή την Πανεπιστημίουπολη? Αναζητήθηκε ή έχει ήδη βρεθεί χρηματοδότηση για την προμήθεια σχολικού λεωφορείου και του σταθμού? Αν θέλει να προσθέσετε, κύριε Καλοπολή, κάτι, μια απάντηση του Μάτου. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή, κύριε Καλοπολή, μιλήσατε πριν η λειτουργία 4 λεωφορεία. Τα υπόλοιπα 8 είναι, όπως γνωρίζετε, για κίνηση εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Εγώ δεν θα απαντήσω ότι μετά από 10 μήνες μέσα στο χρόνο, κάποια στιγμή η διαπροσύνη θα ζητήσαμε να γίνει μια αποστολόγηση του τι θα χρειαστεί για να φτιαχτούν αυτά τα λεωφορεία. Ξεκινήσαμε από τα 4 παλαιότερα. Φωνάξαμε μια εταιρεία που εξειδικεύεται στα συγκεκριμένα οχήματα. Συμφωνούν και οι υπάλληλοι του Δήμου και τις εργασίες αυτές που ήταν παρόντες και μας έδωσε αναόσημα ένα κοστολόγιο που κυμαίνεται από 29 μέχρι 36.000 ψήφια για να φτιαχτεί το καθένα από αυτά. Αναπινακίδα το κόστος του καθόλου της εργασίας. Και τα έχουμε πάρει, δηλαδή και γραπτός. Θεωρώ ότι αυτό το κόστος θέλω να διευκρινίσω. Θυμάστε ότι σε μια πρώτη κίνηση που είχε γίνει και τον ενημερώσα, δεν περιλαμβάνει εξαφανείς βλάβες. Αυτό είναι για να πάει προς το όχημα. Ενδεχομένως να υπάρχουν πολύ περισσότερο. Λοιπόν, υπάρχουν βεβαίως και τα άλλα 4 που περιμένουμε την κίνηση και τα οποία θα είναι μεγαλύτερα γιατί έχουν κανιβαλιστεί. Όχι την ενημερώσα, αλλά θυμάστε ότι σκανιβαλιστήκαν με την έννοια ότι αφαιρούν ανταλλακτικά ζωτικά τους όργανα για να χρησιμοποιηθούν σε άλλα που έπρεπε να κυκλοφορήσουν. Άρα, αυτή τη στιγμή, όπως είναι αυτό το κόσμο, τα λεωφορεία που στο τέλος τα λεωφορεία υπόθεση, όπως το να φτιάξουμε. Θα ήθελα να δούμε δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή ανοιχτό κοινωνικό πρόγραμμα για ηλεκτρικά οχήματα. Περιμένουμε να ανοίξει. Όταν υπήρχε το τρίτο, θυμάστε ότι στο ημερό σας προβλεπόταν στο τρίτο απλά στην προκαιροποίηση που έγινε από το Δήμο. Ναι, η προκαιροποίηση που είχαμε κάνει ήταν το τελευταίο. Τα ηλεκτρικά γιατί δεν το πήραμε. Τότε που είχε γίνει η προκαιροποίηση. Λοιπόν, τώρα για τους οδηγούς.
είναι. Άλλα 4. Άλλα 4 ήταν. 4 είναι σε χειρότερη κατάσταση, δεν ξέρουμε την εκτίμηση γιατί είναι ακόμα χειρότερη κατάσταση. Υπάρχει και δεν πάει αυτό. Θα σας δώσω και για 700, δεν είναι εκτίμηση. Μπορώ να σας πω. Τώρα, το ΚΑΠΑ ΙΤΑ ΙΟΤΑ 6945, 36.000 ΦΠΑ, ΚΑΠΑ ΙΤΑ ΙΤΑ 6944, 29.000 ΦΠΑ, το ΚΑΠΑ ΙΤΑ ΙΟΤΑ 6938, 36.000 ΦΠΑ, το ΚΑΠΑ ΙΤΑ ΙΤΑ 6940, 34.000 ΦΠΑ, για να μιλάμε και με τους αριθμούς λιγότερους. Αυτά για να μπουν μπροστά. Δεν ξέρουμε τι άλλα θα γίνουν μετά από 10 χρόνια και σε ακινησία. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να πρέπει να μην πληρώσουμε πέρα. Και ασφάλιση να παραδώσουμε και να αρχίσουμε να δούμε τι θα κάνουμε. Γιατί είναι κρίμα να πληρώνουμε κάθε χρόνο για να κάποτε εκεί. Όλα τα προβλήματα δεν θα κάνεις. Λοιπόν, για οδηγούς έχουμε 2 μόνιμους και μεταφέραμε από τους παιδικούς αυτούς και άλλους 2. Άρα 4 οδηγούς μόνιμους αυτή τη στιγμή. Χρειάζονται για την υφιστάμενη κατάσταση, όχι για να αυξήσουμε την υφιστάμενη κατάσταση, 1 και 2 κατά περίπτωση. Έλειξαν 2 συμβάσεις, όπως ξέρετε, οδηγών 55+. Είναι το ίδιο πρόβλημα που είπαμε πριν και με τους καθαρίστες των εσωτερικών χωρών. Ήταν επειδή είπαμε το 55+, δεν προλάβουμε ούτε όχι να πάρουμε. Θα πάρουμε προφανώς, μόλις ανοίξει το πρόγραμμα. Εξ αυτού του λόγου, λοιπόν, επειδή ο μοναδικός άλλος οδηγός που είχε δίπλωμα είχε αναλογική άδεια, επέστρεψε προχθές την Τρίτη. Αναγκαστικά κόπηκαν τα 2 τελευταία δρομολόγια για να προσωποδιάσουμε μέχρι να επιστρέψει, γιατί πρέπει να κάνουμε 6,5 ώρες και δεν επαρκούσαν. Επέστρεψε την Τρίτη, επειδή ήταν σε άλλη υπηρεσία, στην τεχνική υπηρεσία, δεν έχει ψηφιακή κάρτα ταχογράφου, θα έχει βγει μέχρι την επόμενη εβδομάδα. Το όνομά του και είναι υποχρεωτικό η ψηφιακή κάρτα ταχογράφου και μόλις βγει η ψηφιακή κάρτα θα κατασταθούν τα δρομολόγια όπως ήταν την εβδομάδα. Μέχρι να πάρουμε τους 55+, και να έχουμε αυτό που πρέπει. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα δρομολόγια για την Πανεπιστημίου και την Πολυτεχνικού που και εσείς το 2014 και εγώ έκανα μια συνάντηση με τον ΟΑΣΑ, με τον Διευθύνοντα Σύμβουλο στα τέλη της Άνοιξης. Έχουμε ξεκινήσει έκτοτε μια αλληλογραφία με τις υπηρεσίες στον κ. Καρπουνόφ, προκειμένου να μας μισθώσουν ένα λεωφορείο. Γιατί αντιλαμβάνεστε ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει με τα λεωφοριάκια που έχουμε εμείς να πηγαίνουν τα παιδιά. Πρέπει να έχουμε ένα λεωφορείο μεγάλο από αυτά τη αστική κοινωνία που θα πηγαίνει στις κτλ. Μας έχουν στείλει 4 προτάσεις εναλλακτικές ανάλογα με το λεωφορείο, την παλαιότητά του και είμαστε σε συζητήσεις μαζί του. Υπάρχει ένα βασικό πακέτο ανάλογα να κάνουμε αυτή τη συζήτηση, θα την κάνουμε εμείς. Έχει μια διαφοροποίηση. Μας έχουν στείλει 4 σενάρια. Είμαστε στις συζητήσεις μαζί του, να δούμε ποιο μας βολεύει καλύτερα, πώς θα δώσουμε, πώς θα κάνουμε τη συζήτηση αν θέλει κάποια στιγμή. Προκειμένου να επιλέξουμε ένα από αυτά και να το φέρουμε να το συζητήσουμε εδώ, πιστεύω στο επόμενο τουλάχιστον ακαδημαϊκό έτος, γιατί θα πάρει μια διαδικασία όλη αυτή. Εμείς πρέπει να πάρουμε και άδεια για να βγαίνουν τα λεωφορεία μας, μας δώσουν, μας έχουν στείλει και υπόδειγμα αιτήσεως τι πρέπει να πούμε για να μας δώσουν την άδεια, να προχωρήσει δηλαδή σε αυτό το σκέλος, για να μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε για να βγαίνουν τα παιδιά στην Πανεπιστημίου και στην Πολυτεχνικού το πρωί και να έχουν το μεσημέρι. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι που δεν απάντησα. Για το παιδικό σχολικό. Για το σχολικό δεν έχουμε κάτι νεότερο, το έχουμε πει. Χρηματοδότηση δεν βρήκαμε πουθενά. Από όταν πήγαμε και στην περιφέρεια και δεν υπάρχει, μας είπε, για σχολικό λεωφορείο χρηματοδότηση. Το ξέρετε, δεν έχει κανένα δήμος, δεν το λέω αντιπαραθετικά, δεν έχει κανένα δήμος και δεν υπάρχει πουθενά χρηματοδότηση για να πάρουμε καινούριο σχολικό λεωφορείο. Τα δρομολόγια θα επανέλθουν στο τέλος της άλλης εβδομάδας που
Τουλάχιστον θα μαθαίνει μία ώρα. 1:45 και 2:30, τα δύο τελευταία. Διότι δεν επαρκούν οι οδηγοί. Επανήλθε ο οδηγός που είχε αναλογική την Τρίτη. Μέχρι την άλλη εβδομάδα θα έχει εκεί. Μέχρι τα τέλη τη άλλη εβδομάδα πιστεύω ότι θα έχουν επανέλθει. Το Σάββατο λειτουργεί κανονικά, δεν έχει περικοπή η νομολογία. Είναι κανονικά το πρόγραμμα του Σάββατο. Γιατί το Σάββατο δεν λειτουργεί με την σταθμή. Έχει κάποιος άλλος να κάνει κάποια άλλη ερώτηση. Κύριε Γύρονα, κύριε Λιωζούτη, προχωράμε στο επόμενο θέμα. Δεύτερη ερώτηση. Αλλάζουμε θέμα. Θες να κάνει το έτσι, κάτι ναι, συγγνώμη. Κοιτάξτε, κύριοι συνάδελφοι, θέλω να πω ότι είναι πραγματικά ένα από τα δύσκολα θέματα. Το θέμα της δημοτικής κοινωνίας. Εγώ γιατί δεν βγήκα, γιατί δεν βγαίνω με φωνές και αγριάνες να σας πω ότι δεν κάνει τίποτα ή κάνει, δεν κάνει κτλ. Ξέρω ότι είναι από τα δύσκολα θέματα αυτά. Και είναι δύσκολα γιατί υπάρχει μια προϊστορία σε αυτό, στην προμήθεια των 8+4 λεωφορείων. Υπάρχει μια προϊστορία. Περισσότεροι παλιότεροι την γνωρίζετε. Ήταν μια κακή προμήθεια τα πρώτα 8 λεωφορεία. Πολύ κακή προμήθεια για το Δήμο. Και δεν μπόρεσε, εξυπηρέτησε μέχρι ένα διάστημα, ήταν κενά τα λεωφορεία αυτά, είχαν προβλήματα. Και βέβαια δεν ξέρω αν θυμάμαι καλά και μετά με τα πέρα από πέρα. Το τέταρτο ήταν το τελευταίο. Και αυτό έχει μια διαδικασία, την οποία γνωρίζω εγώ βέβαια. Καθώς το τέταρτο λεωφορείο πληρώθηκε το 2015, που δεν είχαν δύο ήταν οι πρώτες να αγοραστούν. Αλλά επειδή ο διαγωνισμός βγήκε άγωνος, μπορούσε να αυξηθεί το ποσό κατά 50%. Λοιπόν, και ή όχι το ποσό, μπορούσε να αυξηθεί το αντικείμενο κατά 50%. Ενώ εδώ αυξήθηκε το ποσό και λόγω του ποσού που αυξήθηκε, προτίθηκαν άλλα δύο. Πήραμε άλλα δύο. Υπήρξε λοιπόν σύμβαση, υπήρξε συμφωνία για τα 4, αλλά η αποκεντρωμένη νομίζω, ή όχι. Το ηλεκτρικό δεν το ενέκρινε το τέταρτο. Και έμεινε απλήρωτο. Και πληρώθηκε αντί για 150.000 μαζί με παιδιά, έφτασε 215.000. Τέλος πάντων, θεωρώ δηλαδή ότι έγιναν κακές επιλογές και κυρίως κακή επιλογή ήταν τα 8 πρώτα. Δεν είναι δυνατόν να φέρεις 8 λεωφορεία και ξαφνικά μετά από 2 χρόνια, 3 χρόνια, όσο πέρασε, να μην μπορούν αυτά να ασχοληθούν και να αναγκάζεις να πας σε νέα αγορά άλλα 4. Είναι πρόβλημα. Θεωρώ λοιπόν ότι η γνώμη μου, σας το είχα πει και προσωπικά δημάρχη, είναι δύσκολο θέμα, δεν είναι εύκολο. Η γνώμη μου είναι ότι και τα 4 και τα άλλα 4 δεν θα μπορέσουν να τα χρησιμοποιήσουν. Για το ναι, εντάξει. Αυτή πάντως είναι η γνώμη, γιατί τέτοια εκτίμηση είχαμε και εμείς. Και καταλάβαμε ότι δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Και αυτός είναι ο λόγος ότι δεν μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε τόσα χρήματα για να μην πω, ας πούμε, λίγο τέτοια.